τότε που έκανε, πήρε ο πατέρας μου καίκι και μπήκα στη θάλασσα, μου αρέσει, την αγάπησα, δεν κάνω πολύ στη θάλασσα. Μ' αρέσει αυτό που κάνω κάθε μέρα, μου αρέσει το πρωί που ξημερώνει. Δεν το αλλάζουμε τίποτα. Η θάλασσα για μένα είναι ένας κρίκος, πολύ σημαντικός, αυτής της αλυσίδας που αν δεν τη διατηρήσουμε θα πέσει από το λαιμό μας και μετά θα πέσουμε κι εμείς. Θέλω λίγο να σκεφτείτε ποια ήταν τα πρώτα ερπετά που κατοίκησαν τον πλανήτη μας. Με χέρι το απαντήσετε. Κάποιος δεν έχει πει. Έλα. Δινόσαυροι. Οι δινόσαυροι, τέλεια. Οι δινόσαυροι κατοίκησαν τον πλανήτη εκατομμύρια χρόνια πριν. Από πού ξέρεις για τους δινόσαυρους? Από πού πες μου, κάπου που έχεις δει δινόσαυρο. Στο ντοκιμαντέρ, εσύ πού έχεις το δεινόσαυρο? Ντοκιμαντέρ, ταινία, βιβλία, τα πάντα. Ωραία, εσύ? Στα βιβλία κυρίως. Πολύ ωραία, άλλος που έχει το δεινόσαυρο? Πες. Εγώ σε ταινίες. Σε ταινίες. Να σας πω, από κοντά δεινόσαυρο ζωντανό, ποιος έχει δει? Από τότε που ξεκίνησα να ασχολούμαι με την περιβαλλοντική εκπαίδευση, έχω στο μυαλό μου μια συγκεκριμένη κινέζικη φράση. Λέει ότι αν κάνει σχέδια για ένα χρόνο, φύτεψε ένα λουλούδι. Αν κάνεις σχέδια για 10 χρόνια, φύτεψε ένα δέντρο. Αν τα σχέδιά σου είναι για 100 χρόνια, εκπαίδευσε ένα παιδί. Νομίζω ότι αυτό για το περιβάλλον τα λέει όλα. Όμως ήρθε η ώρα να σας πω ένα μυστικό. Κάντε πολύ ησυχία για να μην τα ακούσουν έξω από εδώ. Λοιπόν, η Θαλάσσια Χελώνα θα μιλήσουμε σήμερα. Τους δεινόσαυρους τους έχει δει από κοντά ζωντανούς. Και ξέρετε γιατί? Γιατί τότε που ζούσαν οι δεινόσαυροι, ζούσε και η Θαλάσσια Χελώνα. Η Θαλάσσια Χελώνα, παιδιά, υπάρχει στον πλανήτη 120 εκατομμύρια χρόνια. Πράγμα που σημαίνει ότι είδε τους δεινόσαυρους να έρχονται, τους είδε να εξαφανίζονται, αυτή επιβίωσε και σήμερα όμως δυσκολεύεται να επιβιώσει, επειδή την εμποδίζουμε εμείς με αυτό που κάνουμε. Λοιπόν, εδώ ας πούμε έχουμε 10 γόπες και μία και από ένα νερό. Ναι. Ένα καπάκι. Ναι, ένα καπάκι. Και έχει και άλλα εδώ πέρα. Μπουκάλι νερού. Και ένα ποτήρι του καφέ. Ποτήρι με περιτύλιγμα και καλαμάκι. Αν δούμε μία σακούλα ή μία γόπα στην παραλία, να ξέρουμε ότι μπορούμε να τη μαζέψουμε, ότι δεν είναι επειδή δεν είναι δική μας δουλειά, δεν είναι το δικό μας σκουπίδι, δεν χρειάζεται και δεν μας επηρεάζει. Γιατί, τα σκουπίδια. Στη θάλασσα πρώτα απ' όλα γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα. Η θάλασσα είναι πηγή ζωής. Δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου χωρίς τη θάλασσα. Και δεν βλέπω την ώρα πότε θα τελειώσω τη δουλειά για να έρθω για ένα δροσερό μπανάκι. 6. Άλλες 6. Και ένα καπάκι από μπύρα. Ωραία, ναι. Καπάκι αλουμινένιο. Η θάλασσα έχει υπέροχα χρώματα και επίσης δίνει ό,τι βρίσκεται γύρω της, ζωντάνια και είναι ένα όμορφο τοπίο από μόνο του. Δεν υπάρχουν λόγια για τη θάλασσα. Η ζωντάνια, όλα αυτά. Τα ψάρια, η ζωή που βρίσκεται μέσα της, η ζωή που προφέρει απ' έξω, όλα αυτά. Thank you.
μένα η θάλασσα είναι το δεύτερο σπίτι μου. Τουλάχιστον πριν να μπλέξω με το Δήμο ήταν. Και ψάρευα και μ' άρεσε ακόμα ο ήχος του κύματος όταν είναι ησυχία, γιατί τώρα ησυχία δεν βρίσκεις εύκολα. Τώρα που έχουν φύγει ο κόσμος βρίσκεις. Κάθε στην παραλία και ακούσα αυτό το κυματάκι που δουλεύει. Πιάνω, πάω τώρα σε μια παραλία στο κλίμα και μαζεύω τα φύκια, όχι τα φύκια τα μακροαστά, τα φύκια που είναι στο βράχο απάνω και τα τρίβεις και μυρίζουν αυτό το ιόδιο, αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει πιο μεγαλύτερη απόλαυση από αυτό. Νομίζω ότι είναι το παν. Θάλασσα, δηλαδή σου ζωή. Εγώ έτσι πιστεύω. Την αγαπάω πάρα πολύ. Πολλές φορές και με την βάρκα που πηγαίναμε, είχαμε τύχει σε αναποδιές καιρού. Εκεί θέλει η ψυχραιμία. Σέβεσαι τη θάλασσα. Λες, τώρα δεν θα πω, α, φεύγω να πάω σπίτι. Όχι, μπορεί να καθίσει ένα μίσκο μικρό να περάσει το κακό και να τη γλιτώσεις. Αν πεις πάω σπίτι, μπορεί να... τόνοι σκουπιδιών, από τους οποίους οι 650.000 παγκοσμίως είναι αλληλευτικά εργαλεία. Καταρχήν, πάντα επιστρέφουμε τους ζωντανούς θαλάσσιους οργανισμούς στη θάλασσα. Η θάλασσα για μένα είναι η αγάπη μου, γι' αυτό τη σπούδασα. Και τη σπούδασα με σκοπό να προστατεύσω τη θάλασσα και ό,τι ζει μες στη θάλασσα. Και γι' αυτό η προσέγγιση μου, ίσως κάποιες φορές να μην είναι τόσο ανθρωποκεντρική, όπως ορίζει η βιωσιμότητα, αλλά βλέποντας την κακή μεταχείριση που δέχονται τα ζώα από τους ανθρώπους, την υπερεκμετάλλευση του θαλάσσιου πλούτου, τον μη σεβασμό που δείχνουμε σε κάτι άλλο που δεν είναι δικό μας, αλλά θεωρούμε ότι είναι δικό μας, όλα αυτά με αναγλούν και για όλα αυτά παλεύω και θέλω να εργάζομαι. Η θάλασσα για μένα έχει γίνει τρόπος ζωής. Από τότε που γνώρισα την θάλασσα και την κατάδυση, τη λάτρεψα. Στην αρχή ασχολήθηκα ερασιτεχνικά. Όσο πέρναγε ο καιρός, κατάλαβα ότι δεν θα μπορούσα να ασχοληθώ με κάτι άλλο εκτός από την κατάδυση. Οπότε έχω αφιερώσει ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μου στο υγρό στοιχείο και στο υποθαλάσσιο περιβάλλον. Μπαίνει σε έναν άλλο κόσμο. Η αίσθηση της απώλειας της βαρύτητας, η παντελήψη, η έλλειψη θορύβων, σε κάνει να χαλαρώνεις, ακόμα και όσο στρεσοβόρο είναι το εξωτερικό περιβάλλον, με το που περνάς το υδάτινο αυτό πέπλο, είναι σαν να αλλάζεις κόσμο, είναι σαν να βρίσκεις ένα άλλο κόσμο. Δηλαδή πλαστικά κουτάκια και έχει πολλά πετονιές. Έκοψα, αλλά προκειμένου να μην τις πετάνε. Εμείς ερχόμαστε από τη θάλασσα. Αν σκεφτούμε τι έλεγε ο θείος ο Δαρβίνος, ας πούμε, για αυτά τα πράγματα. Οι δικές μας γενιές έχουμε βιάσει
και παραβιάζει τη φύση πάνω σε σκοπούς επικερδίας, χωρίς να ενδιαφερόμαστε για το τι αφήνουμε πίσω. Η θάλασσα για μένα είναι ζωή. Είναι ένα από τα στοιχεία τα οποία δεν σταματάει ποτέ να κινείται. Όπως και ο αέρας, αλλά με τον αέρα έχεις μια σχέση άμεση. Από τη στιγμή που γεννιέσαι, έχεις τον αέρα μέσα στα πνευμόνια σου. Με τη θάλασσα, τη σχέση πρέπει να τη φτιάξεις, είναι μια σχέση ερωτική. Έχουμε τη θάλασσα μέσα μας και όσο την έχουμε όχι μόνο μέσα μας αλλά και στα μάτια μας και στα όνειρά μας, όταν ακούς αυτόν τον ήχο. Η σύντροφός μου που δεν μιλάει ελληνικά, παρόλο που είμαστε μαζί σχεδόν 40 χρόνια, ξέρει πως τα λένε ελληνικά, αυτό τον ήχο, ο φλίσμος.